Λοιπόν, καλά μου παιδιά, prep update, Δευτέρα σήμερα, 15 Εβδόμου, φτάσαμε κιόλας στη μέση του Ιουλίου, παρέα με το pre-workout, εννοείται η αγαπημένη μας εταιρεία κατάφερε να φτιάξει το καλύτερο και πλέον το αγαπημένο μας pre-workout, την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γνωρίζω ότι δεν σας έχω δώσει πολλά update τελευταία για το πώς πάει η προετοιμασία, στο Instagram ανεβάζω λίγο περισσότερο, η προετοιμασία πάει ok. Είμαι λίγο πίσω στο βάρος που σημαίνει ότι έχει αρχίσει το κουτσούρεμα του φαγητού. Έχω φάει εχθές κάτω από 2.300 θερμίδες, να έχω περπατήσει 12 πλάς χιλιάδες βήματα. Μόνο 200 υδατάνθρακες, ήταν η πρώτη μέρα με τόσο χαμηλό φαγητό. Και να είμαι συν 600 γραμμάρια. Υπέροχο! Υπέροχο! Εννοείται για τους περισσότερους αυτό θα ήταν πολύ αποθαρρυντικό, αλλά δεν είμαι σαν τους περισσότερους, είμαι ο PR. Στην υγεία σας. Και θα πάω να εκτελέσω άλλη μία extreme προπόνηση. Θα δώσω ό,τι έχω και δεν έχω. Φύγαμε για push day. Έχω πάρει πρι, άσε με! Άσε με! Έχω πάρει πρι, Μάσεψε τώρα τις κάνεις από εδώ. Ηρέμησε, Ευαγγελία. Πρέπει να ετοιμαστώ γρήγορα να φύγω. Έχω αργήσει! Σβήνουμε PC. Θα σας πάω στο ξύλο μάθητε ώρα. Σβήνουμε PC. Είδες, σε βοηθάω να κοιμηθείς, να χαλαρώσεις. Σκάσε, δεν κοιμάμαι. Πώς καλά δουλεύω. Τρίψουμε το πατούσι. Όχι, το πατουσάκι. Θέλω μασάζ. Πάνε για μασάζ. Watch how the moon sits in the sky on a dark night, shining with the light from the sun. The sun doesn't give light to the moon, assuming the moon's gonna owe it one. It makes me think of how you act to me. You do favors there rapidly. You just turn around and start asking me about things that you want back from me. I'm sick of the tension, sick of the hunger, sick of you acting like I owe you this. Find another place to feed your greed while I find a place to rest. I wanna be in another place. I hate when you say you don't understand. Like you and step on people like you do and run away all the people I thought I knew. I remember back then who you were, you used to be. Μόλις κάτσω απλά ακούμπαμε ρε παιδί μου. Βγάλτο! Είχαμε κάνει τη μείωση στο φαγητό, πρακτικά είναι σχεδόν μία εβδομάδα και η αλήθεια είναι ότι πάλι το rate of loss γενικότερα είναι κατώτερο του επιθυμητού και έχουμε αυτή τη στιγμή στη διάθεσή μας 12 weeks. 12 weeks μέχρι να φτάσουμε στο week του peak. Okay. Και αυτό σημαίνει ότι ακόμα και ιδανικά να πάνε τα πράγματα. Όταν λέμε ιδανικά, δηλαδή πρέπει τα πράγματα να πάνε ιδανικά για να μπορούμε να έχουμε το σωστό rate of loss και να έχουμε και χώρο να διώξουμε από σένα την κόπωση. Οπότε πρακτικά φαίνεται ότι 12 εβδομάδες μπορεί να είναι μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά με βάση το προηγούμενο σου αγωνιστικό βάρος και με βάση γενικά τον χώρο και τον χρόνο που θέλουμε να έχουμε προκειμένου να είμαστε τουλάχιστον στο προηγούμενο αγωνιστικό σου βάρος πριν ξεκινήσεις να τρως, δεν είναι πολύ χρονικό διάστημα. sits in the sky on a dark night, shining with the light from the sun. The
sun doesn't give light to the moon, assuming the moon's gonna owe it one. It makes me think of how you act to me. You do favors there rapidly. You just turn around and start asking me about things that you want back from me. Φαίνεται το κεφάλι μου. Είναι μέσα στο τετράγωνο. Έχω λίγο από πάνω τέτοιο. Είσαι... Ωραία, φύγε. Ρε, δεν είπαμε θα φύγεις. You acting like I owe you this. Find another place to feed your greed while I find a place to rest. I wanna be in another place. I hate when you say you don't understand. Έστω ότι το fat loss είναι τις επόμενες 10 εβδομάδες και τις υπόλοιπες 2 εβδομάδες γενικότερα διώχνουμε κόπωση και παίζεις. Ακόμα και αν χάνεις 1 κιλό την εβδομάδα για τις επόμενες 10 εβδομάδες, δηλαδή να χάσεις συνολικά 10 κιλά, που δεν γίνεται, δεν θα γίνει αν δεν ρίξουμε το φαγητό στα τάρταρα και με ό,τι αυτό συνεπάγεται, πάλι είναι borderline του να είσαι όπως πρέπει. Κυρίως θεωρώ ότι επηρεάζονται οι ζυγείς σου περισσότερο από το κομμάτι του lifestyle. Τι εννοώ με το κομμάτι του lifestyle? Όταν ανά 1-2 εβδομάδες στο τελευταίο αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα υπάρχει αλλαγή στη ρουτίνα, κάποιο ταξίδι, θα μείνεις αλλού, θα είναι αυθημερών, θα είναι λίγο περισσότερες μέρες. Όλο αυτό το πράγμα είναι stress για το σώμα, είναι stressor για το σώμα το να βρεθείς και να κάνεις αλλού προπόνηση, το να κοιμηθείς αλλού, το να ταξιδέψεις. Γενικότερα, οτιδήποτε δεν κάνει τη ρουτίνα σου ανομοιότυπη είναι extra stressor. Αν κάθε εβδομάδα δεν είναι ίδια στο κομμάτι της ρουτίνας, είναι πάρα πολύ μεγάλη πιθανότητα να μην δουλέψει γενικότερα η μείωση που θα κάνουμε στο φαγητό, να μην πάρουμε δηλαδή αυτό που θέλουμε. Θα έχουμε ζήτημα στο κομμάτι αυτό, θα έχουμε ζήτημα στο να κάνουμε τέτοιο και στο λέω γιατί έχω αρχίσει και ανησυχώ για το να πιάσεις φόρμα σε αυτό το κομμάτι, γιατί δεν είναι ο χρόνος άπλετος, δεν είναι ότι έχουμε 5 μήνες, έχουμε 3 και από τους 3 οι 2,5 είναι το ξεκάθαρο fat loss. Καλώς ή κακώς πρέπει να μείνεις σε γυάλα για να μπορέσεις να βγάλεις το absolute best. Ακούσατε και από τον coach, τα περιθώρια στενεύουν πάρα πολύ, ο τύπος έχει αγχωθεί. Εγώ πραγματικά δεν νιώθω κάποιο άγχος, σε καμία προετοιμασία δεν ένιωθα άγχος για το αν θα καταφέρω να φτάσω στο τελικό σημείο, γιατί πολύ απλά εμπιστευόμουν και εμπιστεύομαι πάρα πολύ την καθοδήγηση του προπονητή μου. Παρόλα αυτά, αντιλαμβάνομαι ότι ενώ μου μένουν περίπου 10 εβδομάδες και πρέπει να χάσω 10 κιλά και μου πήρε 20 με 21 εβδομάδες να χάσω τα πρώτα 10 κιλά, καταλαβαίνω ότι τα περιθώρια στενεύουν. Αυτό είναι το bodybuilding, για όποιον αναρωτιέται, πρέπει στην ουσία να ζεις την ίδια μέρα κάθε μέρα για να καταφέρεις να φτάσεις σε αυτό το τελικό αποτέλεσμα, για να καταφέρεις να πετύχεις τον στόχο σου.
όσο πιο σταθερός και συνεπής είσαι στην καθημερινότητά σου, τόσο πιο καλό, τόσο πιο σημαντικό θα είναι το αποτέλεσμά σου. Αν σου αρέσει το bodybuilding και θέλεις να μάθεις για το bodybuilding, πρέπει να παρακολουθείς PR Fitness. Τα επόμενα βίντεο της προετοιμασίας θα είναι ακραία από άποψη προπόνησης.